Νέες τεχνολογίες ιατρικής κοσμετολογίας μας παρουσιάζει αυτή τη φορά τη ραδιοανάπλαση. Μια μέθοδο που εφαρμόζεται σε πρόσωπο και σώμα με εξαιρετικά αποτελέσματα, όπου επιτυγχάνεται πλήρη σύσφιξη μέσω της αναδόμησης του κολαγόνου που παράγει ο οργανισμός μας. Με άλλα λόγια, με τη ραδιοανάπλαση επιτυγχάνουμε να διεισδύσουμε στις βαθύτερες στιβάδες του δέρματος και να αυξήσουμε την παραγωγή κολαγόνου από τους συνοβλάστες. Αποτελεί λοιπόν την ιδανική μέθοδο για όσους θέλουν να αντιμετωπίσουν άμεσα τη χαλάρωση του προσώπου ή επιθυμούν σύσφιξη του σώματος. Με τη βοήθεια της Σοφίας Παθέκα θα δούμε πώς ακριβώς δρά στο σώμα και το πρόσωπο η ραδιοανάπλαση από την πρώτη κιόλα συνεδρία. Γεια σου, Πάκη. Καλώς τη. Τι κάνεις? Σε περιμένω γιατί θα πάω στην εταιρεία. Είσαι έτοιμη? Για να κάνουμε την ραδιοανάπλασή μας. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με φοβάσαι. Πες μου κάτι, πονάει στην εταιρεία? Δεν πονάει καθόλου. Τι νιώθεις? Το μόνο που νιώθεις είναι η δερμίδα έχει το χώριο και το υπόδερμα. Έτσι, δεν νιώθεις καμία θερμότητα στην επιδερμίδα παρά μόνο στις στιβάδες. Μάλιστα. Χώριο και κάτω, για να δώσουμε έτσι την βαθύτερη τρέχουσα. Πόση ώρα πρέπει που διαρκεί μια συνεδρία? Διαρκεί αναλόγως με την έκταση από 15 έως 40 λεπτά, αναλόγως την έκταση. Εμείς δηλαδή θα κάνουμε πόδια και πρόσωπο σήμερα? Θα κάνουμε και πρόσωπο. Λοιπόν. Και πέντε. Περίπου πόσες συνεδρίες χρειάζεται να κάνει κάποιος για να δει αποτέλεσμα στο σώμα του? Αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση και η απάντηση της είναι ότι όλοι βιάζονται και εν ώψη του καλοκαιριού. Συνήθως, επειδή υπάρχει όλο το περισσότερο πρόβλημα, γίνεται από 6 έως 10 συνεδρίες. Αναλόγως και πάλι το πρόβλημα. 6 συνεδρίες μαζεμένες ή... Όχι, μία φορά τη βδομάδα. Είναι αρκετό. Ναι. Λοιπόν, εμείς σκέφτεσαι ότι δεν πονάει. Πρέπει να τρώω κάτι συγκεκριμένο όταν κάνω αυτή τη θεραπεία? Κοίταξε, η ραδιοανάπλαση δεν έχει καμία σχέση με τη διατροφή. Καμία. Αλλά καλό είναι συνδυαστικά πάντα έτσι να κάνουμε και μια σωστή διατροφή. Αν μια μέρα δηλαδή ξεφύγουμε, δεν παίζει ρόλο. Καλά, εκτός ότι δεν έχει κανένα πρόβλημα εσύ πάνω σε αυτό. Όχι, δεν έχει καμία σχέση. Okay. Πρέπει να πίνουμε πολύ νερό, πολλά υγρά. Πολύ νεράκι, πάρα πολλά υγρά, ειδικά τώρα το καλοκαίρι και λόγω αφιδατώσεων, έτσι. Επίσης, χρησιμοποιούμε κάποια κρέμα συνδυαστικά με τη θεραπεία ή τι κάνουμε, τελειώνουμε, φεύγουμε, είμαστε έτοιμοι? Τελειώνεις, δεν χρησιμοποιείς καμία κρέμα. Ωραία. Είσαι καλυμμένη. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η αίσθηση. Δεν πιστεύω ότι νιώθεις κάτι. Μου αρέσει. Σαν μασάζ είναι. Μου αρέσει πάρα πολύ. Χαλαρώνει. Χαλαρώνει, ναι. Πάρα πολύ. Δεν πονάει καθόλου και γίνεται πόδια, μπράτσα, κοιλιά, στο πρόσωπο. Α, και στα χέρια μπορεί. Ναι. Το δέρμα μας, όσο μεγαλώνουμε, έχουμε έλλειψη κολαγόνου. Το κολαγόνο είναι το συστατικό του ανθρώπου, έτσι. Από εκεί πέρα, όσο υπάρχει η ηλικία περνάνε τα χρόνια, πάθημα του χρόνου, υπάρχει έλλειψη, άρα φαίνεται μας, και γυρασμένη η επιδερμίδα. Με αυτό χάνουμε και πόδους. Αυτό είναι για συμμήλευση στο σώμα μας, είναι για μείωση πόδων. Κάνει καλό στην κυταρίδα, βοηθάει πάρα πολύ στην κυταρίδα. Είναι αντιγυρατικό. Στην όψη της επιδερμίδας δηλαδή, δηλαδή. Είναι αυτό που σου είπα και πριν, ότι όσο περνάνε τα χρόνια έχουμε έλλειψη κολαγόνης. Μπορεί να το κάνει και κάποιος άντρας, ακόμα αν έχει κυλίτσα μπορεί να έρθει και να το κάνει. Βέβαια, και συνήθως οι άντρες, η ελαττωματική ζώνη, να το πω έτσι, είναι στην περιοχή της κοιλιάς. Που είναι και τα σπλεχνικά μας όργανα, πάντρες, από την καρδιά. Μαζεύεται λίγο. Και μαζεύει το λίπος που είναι συσσωρευμένο και δύσκολα αποβάλλεται. Οπότε υπάρχει το βοήθημα στο να αρχίσουμε να χάνουμε.
Τα αποτελέσματα της ραδιοανάπλασης είναι θεαματικά. Από την πρώτη κιόλας εφαρμογή της παρατηρούμε σύσφιξη του προσώπου ή του σώματος, με αποτελέσματα που βελτιώνονται καθημερινά μετά τις συνεδρίες όσο ενεργοποιείται ο οργανισμός. Στο πρόσωπο ασκείται ισχυρή αντιρρητηδική και αντιγυραντική δράση, αφού οι ρητίδες γεμίζουν από μέσα όσο ενεργοποιείται η παραγωγή του κολαγόνου. Λόγω της ισχυρής δραστικότητας της μεθόδου, απαιτούνται ελάχιστες συνεδρίες σε σύγκριση με άλλες μεθόδους που δρούν επιφανειακά όχι σε βάθος όπως ραδιοανάπλαση. Συνήθως, μέσα σε 3 με 6 συνεδρίες έχουμε τελειοποιήσει το αποτέλεσμα, το οποίο διαρκεί έως και 2 χρόνια, ενώ μετά απαιτούνται 1 με 2 συνεδρίες συντήρησης για να επαναφέρουμε το άψογο αποτέλεσμα. Νιώθει κανείς πόνο κατά τη συνεδρία της ραδιοανάπλασης? Όχι βέβαια. Πρόκειται για μια εντελώς ανώδυνη και ανέμακτη θεραπεία, η οποία πραγματοποιεί αυτό που ονομάζουμε μη χειρουργικό lifting σε πρόσωπο, αλλά και σε σώμα. Μέσα σε λίγες συνεδρίες των 15-40 λεπτών, ανάλογα με το είδος της συνεδρίας, μπορείτε να αποκτήσετε σμιλευμένη σιλουέτα και να εξαλείψετε τη χαλάρωση του προσώπου, που το κάνει πολλές φορές να δείχνει θλιμμένο και κουρασμένο. Ένα υπέροχο δώρο για τον όμορφο εαυτό σας. Χωρίς κόπο λοιπόν και χωρίς πόνο, τα Medicosmetic σας υπόσχονται θεαματικά αποτελέσματα μέσω της ραδιοανάπλασης. Επισκεφτείτε ένα από τα καταστήματα Medicosmetic στο Σύνταγμα Ερμού 14, στην Πατησίων, Πατησίων 66 και Χέιδεν 6 και στο κατάστημα της Κηφισιάς Κολοκοτρώνη 1. Για περισσότερες πληροφορίες επισκεφτείτε και το site της εταιρείας στο www.medicosmetic.gr.